Όλα έτοιμα για την έναρξη του Περιφερειακού Πρωταθλήματος Νήσων Αιγαίου και Κρήτης για σκάφη τύπου Optimist και Ilka 4 που ξεκινάει την 5η 29 Φεβρουαρίου στο νησί της Μαστίχας. 180 ιστιοπλόοι από 16 ναυτικούς ομίλους θα διαγωνιστούν στο θαλάσσιο στίβο ανοιχτά των εγκαταστάσεων του Ναυτικού Ομίλου Χίου στην Μπέλα Βίστα. Είναι ένα σπουδαίο περιφερειακό πρωτάθλημα γιατί αυτό δείχνει τη δύναμη, τη μεγάλη δύναμη που έχουν τα νησιά μας, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή στην ιστιοπλοεία να είναι η δεύτερη μεγαλύτερη δύναμη στην Ελλάδα μετά το κέντρο. Όλοι μας ευελπιστούμε κάποια στιγμή που θα είναι νομίζω πολύ σύντομα να είναι η πρώτη δύναμη στην Ελλάδα, γιατί όλοι εδώ έχουν το πάθος, όλα τα νησιά έχουν το πάθος και την μεγάλη θέληση να προχωρήσουν και το αποδεικνύουν με την μεγαλειώδη σημερινή τους παρουσία. Νομίζω πως του χρόνου θα είμαστε πολύ περισσότεροι. Εύχομαι καλή επιτυχία στον άξιο Ναυτικό Όμιλο Χίου που διοργανώνει φέτος το πρωτάθλημα και η εικόνα που μας δίνει, η αλήθεια είναι ότι είναι καταπληκτική. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που διοργανώνουμε το Περιφερειακό Πρωτάθλημα Ιστιοπλοείας Νήσων Αιγαίου και Κρήτης στη Χίο. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους τους ομίλους. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που φιλοξενούμε στη Χίο, στις εγκαταστάσεις του Ναυτικού Ομίλου, το Περιφερειακό Πρωτάθλημα Νήσων Αιγαίου και Κρήτης για το 2024, που θα δώσει και πρόκριση για τις προεθνικές ομάδες Optimist και Ilka 4. Έχει γεμίσει το πέλαγος της Χίου πανιά, μας δίνει μια ευθύνη αυτό, αλλά ταυτόχρονα είμαστε και χαρούμενοι που ήρθαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι στον όμιλό μας και μας τίμησαν με τη συμμετοχή τους. Είναι η δεύτερη φορά που διοργανώνεται το συγκεκριμένο πρωτάθλημα στο νησί από το Ναυτικό Όμιλο Χίου υπό την αιγίδα της Ελληνικής Ιστιοπλοϊκής Ομοσπονδίας.